Δίκιο. Ναι. Δεν εξασφαλίσαμε κάτι άλλο. Ωραία, ωραία. Και όμως, ένα λεπτό, ένα λεπτό. Τελειώνω. Και σελίδα 52, πάλι για τον ΦΠΑ. Ναι. Αυτό όμως εδώ είναι άλλη τάξη. Για πες. Εγώ θεωρώ, μου λες, ότι το 23% ΦΠΑ είναι απαράδεκτο. Θα ήθελα να το δω να πέφτει σταδιακά στο 15. Σωστά. Και να πληρώνεται όμως με τους τρόπους που είπαμε προηγουμένως. Τέλεια. Λέω εγώ, ο φόρος αυτός είναι φασιστικός. Δεν υπολογίζει την αγοραστική σου δύναμη. Μου λες, είναι ανόητος φόρος. Άδικος φόρος. Αναποτελεσματικός φόρος. Κοινωνικά αποδομητικός φόρος. Και είναι ένας φόρος ο οποίος σε τελική ανάλυση και εκεί σταματάει η συζήτηση για το ΦΠΑ. Κινδυνεύεις να χαρακτηριστείς ότι μου κάνεις πάσεις. Εγώ σου διάβασα αυτά που μου είπες. Ναι, γιατί με επιβεβαιώνουν πλήρως. Μακάρι. Λοιπόν. Αυτό εύχομαι. Ωραία. Εύχομαι να μην αληθεύουν τα δημοσιεύματα. Δεν αληθεύουν. Γιατί αν αληθεύουν τα δημοσιεύματα, ναι, αλλά άξε με τώρα, ότι πάμε σε υψηλό ΦΠΑ, είναι ο πιο άδικος φόρος. Θες να σου πω την είπα. Ακούω. Ωραία. Πρώτον. Όλα αυτά που διάβασες είναι ακριβώς αυτά που είπα. Ήταν για το τετράμινο ότι δεν θα αλλάξω τίποτα. Όχι μόνο δεν θα αλλάξω το τετράμινο, αλλά στη Βουλή την περασμένη Πέμπτη δεσμεύτηκα ότι μέχρι 1η Σεπτεμβρίου δεν θα αλλάξει τίποτα. Για να υπάρχει και μια σταθερότητα εν μέσω τουριστική σεζόν. Ναι. Μέχρι 1η Σεπτεμβρίου δεν θα αλλάξουμε τίποτα σε αυτό. Μετά. Περίμενε. Μετά. Η πρότασή μας ποια είναι, που συζητιέται αυτή τη στιγμή που μιλάμε στο Brussels Group. Μάλιστα. Άκουσα τι είπες, ότι είπα, και να επακριβέστε το. Θεωρούσα πάντα ότι το 23% ΦΠΑ σε μια κοινωνία σαν τη δική μας, σε μια οικονομία ιδίως που έχει πέσει σε αυτό το τέρμα της ύφεσης και σε μια κοινωνία η οποία, όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά, φοροδιαφεύγει όσο αφορά το ΦΠΑ, είναι ανόητο το 23%. Αγρίως φοροδιαφεύγει. Αγρίως ανόητο. Λοιπόν, η πρότασή μας. Όχι, αγρίως φοροδιαφεύγει. Αγρίως φοροδιαφεύγει. Πέρυσι ανέβηκε, ας πούμε, η τουριστική κίνηση. Στην Μύκονο, στο Αιγαίο, στη Μύκονο, στη Σαντορίνη. Διπλασιάστηκε και είχαμε μείωση. Και είχαμε μείωση του ΦΠΑ. Είναι ένα σκάνδαλο. Ναι, αλλά εκεί αυτό που εγώ δεν μπορώ να καταλάβω είναι γιατί αντί να συζητούμε πώς θα εισπράξουμε, ναι, συζητούμε τους συντελεστές. Γιατί μας πιέζουν οι δανειστές. Και η πρότασή μας στους δανειστές είναι η εξής. Πρώτον, όσο αφορά την εισπραξιμότητα, θα κάνουμε το εξής. Θα μειώσουμε τον αριθμό των συντελεστών που υπάρχουν. Θα πάμε σε δύο. Αυτή είναι η πρότασή μας. Ένας υψηλός, ένας χαμηλός. Θα σου πω συγκεκριμένα, με νούμερα. Ναι, ναι. 6,5% τρόφιμα, φάρμακα, βιβλία, εφημερίδες. Γιατί θα με ρώταγες. Ναι. Και ένας άλλος 15% για όλα τα υπόλοιπα. Αλλά με την εξής. 15%. 15. Δεν είπαμε. Εσύ το είπες το 15, ναι, το ναι, είπα. Κατεβάζουμε από το 23 στο 15. Αντιφεσιακό, αναπτυξιακό. Όμως, για να αυξήσουμε την εισπραξιμότητα. Πλαστικό χρήμα. Με πλαστικό χρήμα. Μάλιστα. Όποιος επιμένει να πληρώνει με μετρητά, θα πληρώνει 3% παραπάνω. Το 6,5 γίνεται 9,5 και το 15 γίνεται 18. Περαιτέρω. Επομένως, έχουμε τρεις συντελεστές. Έχουμε 18. Το κάναμε δύο. 18 της μετρητής, mm-hmm, για τα ίδια προϊόντα 15 με πλαστικό χρήμα, με κάρτα. Εγώ θα μου επιτρέψεις να το παρουσιάζω ως δύο συντελεστές, 6,5 και 15, και όποιος επιμένει να πληρώνει με μετρητό θα πληρώνει 3% παραπάνω. Για τα νησιά. Τα νησιά δικαιούνται, δικαιωματικά δικαιούνται, μαξιμαλισμός αυτός, να έχουν ειδική μεταχείριση. Όπως έχουν άλλα νησιωτικά συμπλέγματα στις Κανάριες νήσους, στη Μαγιόρκα, στη Μινόρκα, σε διάφορα νησιωτικά θα συνεχίσουν να έχουν, αλλά πώς. Θα έχουν τη δυνατότητα, εφόσον κρατούν τις αποδείξεις, να εισπράττουν τη διαφορά μεταξύ του 15% και αυτού που σήμερα πληρώνουν, μια μικρή διαφορά. Αλλά θα τους τη δώσουμε αυτή τη δυνατότητα και θα τους δώσουμε μάλιστα τη δυνατότητα να το κάνουν χωρίς γραφειοκρατία. Για τους μόνιμους κατοίκους, για αυτούς που πληρώνουν μάλιστα το φόρο τους στην Ίσυρο, στην Κίμολο. Μάλιστα. Οπότε βλέπεις ότι είμαστε απολύτως δεσμευμένοι στις θέσεις που έχουμε καταθέσει και σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Πώς αντιμετώπισε την πρόταση αυτή η άλλη πλευρά? Τι λέει? Σε μια συζήτηση που προσωπικά είχα με κάποιον πολύ ψηλά αισθάμενο και πολύ γνωστό στο ελληνικό γίγνεσθε, του οποίου το όνομα δεν θα αναφέρω, η απάντηση όταν το πρότεινα ήταν τέλεια. Τώρα από εκεί και πέρα βεβαίως οι διαπραγματευτικές κινήσεις των θεσμών
Κάποιες φορές αλληλοσυγκρούονται και μεταξύ τους, κάποιες φορές αλλάζουν και σου ζητάνε κάτι άλλο για να σου προσφέρουν αυτό το οποίο θεώρησαν τέλειο. Ελπίζω να κλείσει σύντομα αυτό. Αλλά αυτή είναι τώρα, όμως η γραμμή μας. Τα αγκάθια μας, πού είναι, Υπουργέ? Δηλαδή, μας... αυτή τη στιγμή. Τρία. Τι πρέπει να λυθεί για να έχουμε συμφωνία? Τρία είναι τα βασικά αγκάθια μας. Τα ξέρεις. Αλλά θα στα πω. Ασφαλιστικό. Το ασφαλιστικό, τα εργασιακά και το δημοσιονομικό. Όπου τι γίνεται, δώσε μας μια εικόνα. Όταν λες δημοσιονομικό, εκεί δεν έχουμε ήδη πάρει μια διαβεβαίωση ότι τα πρωτογενή πλεονάσματα θα είναι χαμηλότερα? Έχουμε συγκλίνει πάρα πολύ. Ναι. Αλλά δεν έχουμε ταυτιστεί ακόμα. Μάλιστα. Γιατί εμείς επιμένουμε. Μπορούμε να πούμε αριθμούς σε αυτό? Γιατί όχι? Ας είμαστε λίγο προσεκτικοί με τους αριθμούς. Γιατί έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή, εμείς τι ζητάμε? Ζητάμε 1,2 όπως ακούω? Δεν θα μπλέξω σε αριθμούς αυτή τη στιγμή. Γιατί ξέρεις κάτι, να σου πω γιατί. Γιατί αυτή η συζήτηση είναι τεχνικά πολύπλοκη. Δεν είναι απλώς κάποια νούμερα. Είναι να δεις την πορεία. Τη δυναμική ετών. Πορεία του χρέους ως ποσοστό του ΑΕΠ. Να δεις αυτό πώς συνάδει με τα πρωτογενή πλεονάσματα που θα έχουμε τα επόμενα 4 χρόνια, στο σύνολό τους, τους τόκους που θα πληρώνουμε στους δανειστές μας. Εδώ μπαίνει και αναδιάρθρωση χρέους, ώστε αυτοί οι τόκοι για την επόμενη τετραετία, πενταετία να μειωθούν με μια συνολική, συνολικό έξορθο λογισμό των αποπληρωμών του χρέους. Όλη αυτή είναι μια πολύ σύνθετη συζήτηση, τεχνικού χαρακτήρα, στην οποία έχουμε πλησιάσει πολύ σε σχέση με το που βρισκόμασταν την τελευταία φορά που ήμουν εδώ. Ναι, ναι. Νομίζω ότι εκεί είμαστε αρκετά κοντά. Το ασφαλιστικό είναι ένα μεγάλο αγκάθι. Γιατί εμείς έχουμε δηλώσει ότι παρόλο ότι γνωρίζουμε καλύτερα από οποιοδήποτε άλλον, ότι το ασφαλιστικό είναι και πρόβλημα. Και στην προηγούμενη συνέντευξή μας, εσύ είχες περιγράψει το πρόβλημα με ειλικρίνεια. Να το περιγράψω ότι είναι μπροστά μας αυτό. Να το περιγράψω άλλη μια φορά, αν θέλεις. Το θέμα το είναι ότι εμείς αντιπροτείνουμε κάτι σε αυτά βεβαίως που εκείνοι μας λένε. Βεβαίως και αντιπροτείνουμε. Γιατί δύο τρόποι υπάρχουν αυτό να αντιμετωπιστεί. Ή αυτός που μας προτείνουν οι δανειστές, δηλαδή να πετσοκοπούν και πάλι οι συντάξεις, που ήδη έχουν πετσοκοπεί με βάρβαρο τρόπο τα τελευταία 5 χρόνια. Και εμείς αυτό δεν το κάνουμε. Ή να βρεθούν νέοι πόροι. Και εμείς αυτό δεν το κάνουμε. Μάλιστα. Εμείς πιστεύουμε στη μεταρρύθμιση του ασφαλιστικού. Νίκο, το να κόψουμε συντάξεις δεν είναι μεταρρύθμιση. Έχει την ίδια σχέση. Η δουλειά μου με δεν είναι να συμφωνώ ή να διαφωνώ με αυτά που λες, αλλά στο συγκεκριμένο πρέπει να πω ότι συμφωνώ. Α. Και όχι απλώς συμφωνώ, αλλά θεωρώ ότι το κόψιμο, το εκ νέου κόψιμο των συντάξεων θα βυθίσει όλη την οικονομία πολύ περισσότερο από ότι είναι ήδη βυθισμένη. Οπότε να σου πω ποια είναι η μεταρρυθμιστική πρόταση δική μας. Πόρους έχουμε βρει. Να σου πω ποια είναι η δική μας μεταρρυθμιστική πρόταση. Πρώτον, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό. Και εδώ έχουν δίκιο οι δανειστές, αλλά είναι κάτι το οποίο το πιστεύουμε κι εμείς, ότι πρέπει επιτέλους να μπει μια τάξη όσο αφορά τις πρόωρες συνταξιοδοτήσεις. Δεν είναι δυνατόν ένας τραπεζικός υπάλληλος 56, 57, 58 ετών να βγαίνει στη σύνταξη με παχυλή σύνταξη και να πρέπει να το πληρώνει όλο το υπόλοιπο ελληνικό δημόσιο, ο ελληνικός λαός, επειδή οι τράπεζες τον εξώθησαν στην πρόωρη συνταξιοδότηση για να μην χρειάζεται να του πληρώνει το μισθό. Εδώ είναι κάτι το οποίο πρέπει άμεσα για δικούς μας λόγους, όχι επειδή μας πιέζουν οι δανειστές. Οπότε το θέμα των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων είναι κάτι το οποίο, αν θέλεις, είναι το πρώτο βήμα. Δεν αρκεί όμως αυτό. Χρειάζεται εξορθολογισμός των ταμείων, χρειάζεται βελτίωση των τεχνικών μέσων με τα οποία παρακολουθείται η διαφυγή των εισφορών και το πιο σημαντικό, χρειάζεται η ανάπτυξη. Γιατί μόνο μέσα από την ανάπτυξη θα αυξηθεί ο αριθμός των απασχολούμενων, οι οποίοι συμβάλλουν στα ταμεία. Σε μια χώρα που απασχολούνται τόσοι λίγοι πολίτες, λόγω της τεράστιας ύφεσης, το ασφαλιστικό δεν μπορεί να είναι βιώσιμο. Αλλά θα σου πω και κάτι άλλο το οποίο προτείνουμε στους δανειστές. Εμείς λέμε ότι αυτό δεν είναι απλώς μια, αν θέλεις, ευχή το να υπάρξει ανάπτυξη. Εμείς θεωρούμε ότι αποτελεί όχι μόνο στόχο, αλλά υποχρέωσή μας. Να έχουμε μια αναπτυξιακή πολιτική που να αξιοποιεί τη δημόσια περιουσία μέσα από ένα συνδυασμό ιδιωτικοποιήσεων, όπου το δημόσιο, αντίθετα με αυτές τις ιδιωτικοποιήσεις που γίνονται μέχρι τώρα, κρατάει ένα μέρος. Α, εννοείς μέσα από τις ιδιωτικοποιήσεις πόρους για τα ταμεία. Και αυτό. Μάλιστα. Και αυτό, αλλά όχι μόνο το άμεσο, και το έμεσο. Το δημόσιο κρατάει μετοχές σε υποιδιωτικοποίηση εταιρείες. Αυτές τις μετοχές τις τοποθετεί σε μια νέα αναπτυξιακή τράπεζα. Η νέα αναπτυξιακή τράπεζα παίρνει αυτά τα δημόσια περιουσιακά στοιχεία,
τα συνδυάζει με πηγές χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, από την EBRD, από την KfW, ξένες επενδυτικές τράπεζες. Τα βάζει αυτά μαζί και δημιουργεί μια ροή επενδυτικών κεφαλαίων που πάνε στον ιδιωτικό τομέα και στο δημόσιο, παράγουν κέρδη για την αναπτυξιακή τράπεζα και έτσι τα ταμεία έχουν λαμβάνει, αν θέλεις, μερίσματα από τη νέα αναπτυξιακή τράπεζα στο διηνεκές. Το μειονέκτημα είναι ότι αυτό είναι σχετικώς μακροπρόθεσμο. Έτσι είναι οι επενδύσεις. Ναι. Οι επενδύσεις αποδίδουν στο μέλλον. Ενώ το πρόβλημα το έχουμε, από ό,τι φαίνεται, ήδη μπροστά. Και τι να κάνουμε. Να τιμωρήσουμε τους ανθρώπους του Μόχθου και των Γερατιών. Πρέπει να βρούμε άμεσα πόρους. Μισό λεπτό. Είναι το ελληνικό δημόσιο, το πρόβλημα. Το ελληνικό δημόσιο, να σου θυμίζω, αυτή τη στιγμή, παρά την ασφυξία, παρά το γεγονός ότι είμαστε εκτός αγορών, παρά το γεγονός ότι οι δανειστές μας επιβάλλουν να κάνουμε τις αποπληρωμές μας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο κανονικότατα και σε όλους τους άλλους δανειστές, χωρίς να εισπράττουμε τις δόσεις που ήταν προδιαγεγραμμένο ότι θα εισπράττουμε, παρόλα αυτά, Νίκο, εμείς πληρώνουμε τις συντάξεις και πληρώνουμε τους μισθούς. Το ελληνικό δημόσιο είναι πλεονασματικό αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Σκέψου ότι στους 4 μήνες που είμαστε κυβέρνηση, έχουμε αποπληρώσει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και σε άλλους δανειστές 6,5 δισεκατομμύρια από τις άρκες του ελληνικού δημοσίου. Την ώρα που πληρώνουμε και τις συντάξεις και τους μισθούς. Είναι τεράστιος άθλος αυτός. Υπουργέ, επομένως, να μην σου θέσω το ερώτημα αν θα πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις στο τέλος του μήνα. Μπορείς να μου το θέσεις. Η απάντηση είναι βεβαίως. Οι μισθοί και οι συντάξεις είναι ιερές μεταβλητές. Θα πληρώσουμε και την επόμενη δόση, πότε είναι, 5 Ιουνίου είναι, στο Δουνουτού. Θα σου πω κάτι, το οποίο το ξέρεις, αλλά ας μιλήσουμε ανοιχτά. Τη 12η Μαΐου, επειδή δεν ήταν σίγουρο ότι αν πληρώναμε τα 750 δισεκατομμύρια, έχω περιθεί με δισεκατομμύρια τώρα τον τελευταίο καιρό, επειδή δεν ήταν σίγουρο αν θα μπορούσαμε να καταβάλουμε και τη δόση των 750 εκατομμυρίων στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και να καταφέρουμε στο τέλος του μήνα να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις, ήμασταν αμφιταλαντευόμενοι για το αν θα το κάναμε. Οι μισθοί και συντάξεις προέχουν. Δεν θα σήμαινε χρεοκοπία. Οι δανειστές μας θα πρέπει. Αν δεν πληρώναμε. Προτιμώ να χρεοκοπήσω απέναντι στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο παρά απέναντι στους μισθωτούς και ιδίως τους συνταξιούχους. Οι δανειστές μας πρέπει να αναλάβουν τις ευθύνες τους. 4 μήνες γίνεται αυτή η διαπραγμάτευση, ούτε μία πρόταση δεν έχουν καταθέσει στο τραπέζι. Εμείς γυρνάμε και ξαναγυρνάμε με προτάσεις. Ήρθε η ώρα οι δανειστές να σταματήσουν να παίζουν αυτό το παιχνίδι της ασφυξίας, να αποδεχτούν τον κοινό τόπο και να αποδεχτούν ότι η μνημονιακή λογική του παρελθόντος έχει λήξει. Πάντως, Υπουργέ, εγώ ακούω ότι υπάρχουν και σκέψεις στους διαδρόμους των Βρυξελών να έρθουν και να σας προτείνουν μια συμφωνία, να κάνουν μια πλήρη δική τους πρόταση και να πούν take it or leave it. Όχι, take it or leave it, αυτό δεν συνάδει με τα ήθη και με τα έθιμα της Ευρώπης. Το ακούτε κι εσείς αυτό στην κυβέρνηση. Κοιτάξτε, ακούμε πολλά. Αλλά το κάναν στην Κύπρο. Κλείνουμε τα αυτιά μας. Το κάνανε στην Κύπρο αυτό. Ήταν μια πολύ δυστυχής στιγμή για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα είναι άλλη μια δυστυχή στιγμή. Όχι, δεν είναι έτσι, Νίκο. Όχι, δεν είναι έτσι. Τους βλέπω πώς συμπεριφέρονται. Δεν είναι έτσι. Σε διαβεβαιώ ότι με όλους τους αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχουμε συζητήσει αυτό, με όλους, νιώθουν πάρα πολύ άσχημα για αυτό που συνέβη στην Κύπρο και δεν είναι καθόλου διατεθειμένοι να το επαναλάβουν. Εμείς δεν τους δίνουμε την ευκαιρία να το επαναλάβουν. Και ξέρεις γιατί? Γιατί συνεχώς τους βομβαρδίζουμε με ρεαλισμό, με ορθολογικές προτάσεις και με την έφεση προς τον συμβιβασμό, προς τον έντιμο συμβιβασμό. Υπουργέ μου, αυτό είναι το όπλο δίνει μας. Μία αίσθηση η κυβέρνηση ότι για άλλη μια φορά επιδιώκει πολιτική λύση. Και βεβαίως όχι. Και επιδιώκει πολιτική λύση. Ναι. Τι άλλο? Ερώτηση λοιπόν. Με δεδομένο ότι το ελληνικό ζήτημα δεν είναι στην ατζέντα της Ρήγας, τώρα της συνάντησης των αρχηγών. Πάντα είναι το ελληνικό ζήτημα σε κάθε ατζέντα. Σε διαβεβαιώ, όπου σταθείς και όπου βρεθείς. Υποτίθεται ότι αυτή είναι συνάντηση που γίνεται για συγκεκριμένο σκοπό. Ναι, υποτίθεται. Υπάρχει γίνεται εκεί, για συγκεκριμένο σκοπό, αλλά σε διαβεβαιώ. Υπάρχει περιθώριο εκεί για πολιτική διαπραγμάτευση. Προφανώς. Επομένως, ο στόχος μας. Αφού δοκιμάσει όλες τις εναλλακτικές, κάνει το σωστό. Επιστρέφω στα 3 σημεία που μας είπες. Ποιος είναι ο στόχος μας τώρα? Να πάμε πιο πίσω τη συζήτηση για το ασφαλιστικό, να την πάμε το φθινόπωρο, για παράδειγμα,
και να λύσουμε τα άλλα δύο αγκάθια, δηλαδή το δημοσιονομικό και τα εργασιακά, ώστε να τελειώσουμε? Όχι. Η πρόθεσή μας είναι να βρούμε ένα, αν θέλεις, μια πλατφόρμα συμφωνίας και για το ασφαλιστικό. Αλλά να βασίζεται σε μια μεταρρυθμιστική λογική και όχι στη λογική του πετσοκόμματος. Εμείς θέλουμε χειρουργική επέμβαση στο ασφαλιστικό σύστημα. Δεν θέλουμε την επέμβαση του χασάπι. Ερώτηση που έρχεται από ανθρώπους του τουρισμού. Mm-hmm. Δεν θα είναι καταστροφή.